Θέλω να κάνω πάλι μια πρόταση να αναβληθεί η προημερησία διάταξη. Συζήτηση είναι πάρα πολύ αργά. Μόνο προημερησίες. Πες την κυρία τα δύο. Και φυσικά η παρουσία να πάει στην επόμενη συνεδρίαση, για να είμαστε ξεκούραστοι. Παρακαλώ το σώμα. Κύριος Βάσος. Είναι πολύ καιρό που έμεινε η προημερησία. Είμαι αντίθετο με την αναβολή. Πρέπει να συζητήσουμε γιατί υπάρχουν σοβαρά και έκτακτα θέματα που πρέπει να τα πούμε. Θα κρατήσει Εγώ πρέπει να τα πω. Θα κρατήσει ένα τέταρτο. Δεν θα κρατήσει ένα τέταρτο. Παραπάνω. Παραπάνω σίγουρα. Δηλαδή θα Παραπάνω από για εσάς μιλάω. Για μένα ναι. 10 λεπτά. 10. 12. Άλλος συνάδελφος θα μιλήσει στα προημερησίας. Καλά, στα 5 δευτερόλεπτα, εντάξει. Στην πορεία μπορεί κάποιος να... Κοιτάξτε. Κύριε Πρόεδρε, Ποιος είναι. μπορώ. Ναι, κύριε. Αν κάνουμε προημερησία, δεν μπορούμε να βάλουμε όριο, γιατί δεν ξέρουμε τι θα πει και τι θα πρέπει να απαντήσουμε. Έτσι, ή θα την αναβάλουμε, θα την καταργήσουμε για σήμερα, θα την ματαιώσουμε για σήμερα, ή διαφορετικά θα πρέπει να την κάνουμε. Θα κάνω... Κυρία Κορογιαννάκη. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, Ναι, κύριε Κορογιαννάκη. έλειπα 3 εβδομάδες. Είχα παρατηρήσει ότι κάνατε συμβούλια συνεχώς κάθε εβδομάδα, ανελιπώς, ακόμα και με 3 θέματα και με 2 θέματα και με 5 θέματα. Και παρατήρησα επίσης, χωρίς να μιλήσω, ότι δεν υπήρχε προημερησία διατάξεως. Με 3 και με 2 θέματα δεν είχαμε μερίσει. Με 3 έχουμε κάνει συμβούλιο με 3 θέματα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Και αν δεν θέλετε 3 για να τσακωθούμε 5. Δεν είναι όμως αντικείμενο συμβουλίου 5 θέματα να ερχόμαστε εδώ 41 άνθρωποι. Θέλω όμως να πω ότι προημερησία συστηματικά δεν είχα. Κατανοώ ότι σε έναν τέτοιο φόρτο, το κάθε φορά που μας επιβάλλει η νομοθεσία να έχουμε ημερήσια διάταξη, αν μπορεί ένας πρόεδρος να το περάσει, το περνάει. Και σημαίνει ότι υπάρχει και κατανόηση σε αυτό, εφόσον δεν αντιδρούμε. Το ξέρουμε όμως τι γίνεται. Θέλω λοιπόν να πω ότι θα πρέπει αυτό να μην γίνει σύστημα. Ο κύριος Βάρσος έχει τους λόγους του, τους σέβομαι, να πει προημερησίας. Όμως η ώρα είναι 11 παρά. Ή θα τελειώσουμε τα θέματα ή όχι. Γι' αυτό το ζητάω, γιατί τα θέματα είναι τρίτη Όχι, άλλο το ζητάτε, άλλο δεν είστε εντάξει. Εγώ αυτό θέλω να επισημάνω. Ότι δεν είστε εντάξει. Επειδή εγώ δεν θυμάμαι κανένα συμβούλιο να έχει 3 και 5 θέματα. Μη σταθείτε εκεί, σταθείτε Και σε 10. κάθε εβδομάδα Και 10. συμβούλιο χωρίς ημερής προημερησίας. Εκεί να σταθείτε. Ή να μην το κέντρο βάρη. Λοιπόν, προημερησίες, ο κύριος Βάσος. Όχι, άστα. Όχι, ρε. Κύριε Βάσο, σας δώσω το λόγο. Ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, κύριε συνάδελφοι. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν ψηφίζουμε την πρόταση αναβολής τώρα. Μπορεί να ψηφιστεί, είναι θέμα... Το πρόεδρο πάνω, κύριε συνάδελφε. Είναι υποχρεωτικό, η ημερήσια είναι υποχρεωτική. Τηλεγραφικός θα είναι, κύριε Πρόεδρε, στις εργατικές κατοικίες έχετε στείλει ένα έγγραφο που είναι από χρόνο. Αποχωρεί ο κύριος Παντός. Στις εργατικές κατοικίες έχει σταλεί ένα έγγραφο που του λέει να μαζέψουν χρήματα για να κάνουν σύνδεση. Το 8 ή το 9, πιστεύω ήταν και δημοτικός σύμβουλος ο κύριος Δήμαρχος και ο κύριος Καλός, είχαμε πάρει μια απόφαση να τις κάνει αυτές τις συνδέσεις ο Δήμος. Και οι κάτοικοι διαμαρτύρονται. Θα ήθελα να ρωτήσω τι γίνεται με τον Γκρικ στη Κασαβέτη. Βγάλατε ένα διαφημιστικό έντυπο που λέτε ότι
Η Κηφισιά έχει ωραίες καφετέριες και μάλιστα το τονίζεται στην οδό Κασαβέλη. Αυτό μέχρι πότε θα είναι κλειστό και ήταν το μόνο πιο αθόρυβο και πιο ήσυχο και κόσμημα για μένα. Ναι. Γιατί να είναι κλειστό και να λειτουργούν όλα τα άλλα. Πάω στην Οικονομική Επιτροπή. Πήρατε μία απόφαση για να νοικιάσετε χώρο αποθηκευτικό ή για τα αρχεία. Και βάλατε μόνο... Αν δεν τα ακούσουν οι συνάδελφοι, μπορεί να άπτονται τις αρμοδιότητός τους και θα το ξεφύγουμε. Γι' αυτό με βλέπετε και περιμένω να τελειώσει ο διάλογος. Πήρατε μια απόφαση στην Οικονομική για αποθήκη για χώρο αρχείων. Και φωτογραφίζετε τη Νέα Κηφισιά, δηλαδή στην Ερυθρέα κτίριο με 2.000 ευρώ που είχε προσφερθεί παλαιότερα ή στην κάτω Κηφισιά ή κάπου αλλού. Δεν θα έκανε. Και μην ξεχνάτε, κύριε Δήμαρχε, ότι η εποχή μας τους πρώτους 3 μήνες. Διορθώθηκε αυτό, κύριε Στράτο. Δεν το ήξερα. Διορθώθηκε στην Οικονομική Επιτροπή. Συνεχίζω, κύριε Πρόεδρε. Και μην ξεχνάτε, κύριε Δήμαρχε, που είχαμε πρωτοστατήσει τότε και... Κάντε λίγο ησυχία, παιδιά. Κύριε συνεργάτα, υπάρχει κάτι έκτακτο που πρέπει να ανακοινωθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο? Κύριε Βάσο, κάνει τη χάρη. Εντάξει. Κύριε Πρόεδρε, κάνω ησυχία και για εσάς καλό είναι να υπάρχει ησυχία πάντα. Είχαμε, κύριε Δήμαρχε, και τελειώνω 3 πραγματάκια είναι. Θυμόσαστε επί των ημερών κάποιου δημάρχου εδώ, του Βάρσου. Το Δημαρχείο είχε είσοδο από την Πιλωτή και μπαίναμε μέσα από την Πιλωτή και αυτό που ήταν εδώ πίσω από το θέατρο ήταν Πιλωτή. Και με τον κύριο Μαυρομάτη τότε και τον κύριο Καλιγά τον Παύλο, με μια μελέτη που κάναμε μέσα με συνοπτικές διαδικασίες, το κλείσαμε και το κάναμε αίθουσα που βάλαμε το πρωτόκολλο και πολλές άλλες υπηρεσίες. Το ίδιο συνέβη και με το σπίτι στην οδό Σπάρτης, που το πήραμε τότε από το Υπουργείο και το επισκευάσαμε σε χρόνο ρεκόρ. Δεν θέλω να πω τι είπε η υπάλληλος του Δήμου τότε, ότι άμα μπούμε μέσα θα πέσει και μας πλακώσει. Έγινε ο σεισμός, εμείς το φτιάξαμε πάλι με πρωτοβουλία κάποιων μηχανικών ιδιωτών του Λαζίδη και των λοιπών, ότι δεν πρόκειται να πέσει. Άμα γίνει σεισμός όλα θα πέσουμε, αυτό είναι υπέτεινο, δεν θα πέσει. Μόνο τη στέγη αντικαταστήσαμε, το φτιάξαμε και το χρησιμοποιήσαμε. Τι που θέλω να καταλήξω. Υπάρχει το κτίριο του Στριγκλή, του εργοστασίου. Ένα τεράστιο κτίριο. Επισκευάστε το. Πηγαίνετε να το δείτε, επισκεφτείτε το, δέστε το. Νομίζω ότι είναι ένα κτίριο που μπορεί να βοηθήσει πολύ στο Δήμο. Σας το έχω ξαναπεί ότι οι προτάσεις είναι επικοδομητικές. Και το έχω ξαναπεί και θα το πω πολλές φορές. Ότι το τρίτο πράγμα που αγαπάω μετά τη μάνα μου και τα παιδιά μου είναι η Κηφισιά. Ό,τι σας λέω, το λέω για να γίνει κάτι καλό για την πόλη μας. Το κτίριο του Στριγκλή είναι ένα από τα ωραιότερα, είναι ψηλοτάβανο, έχει από πάνω γραφεία ή ό,τι άλλο χώρο μπορείτε να το αξιοποιήσετε. Τρέξτε να το φτιάξουμε. Δεν νομίζω ότι θα χρειαστεί πολλά χρήματα. Πάμε στο επόμενο. Στην οδό Κοκκινάκη υπάρχει ένα κομμάτι μέσα στο χώρο του Δήμου, διαγώνια από του κυρίου Αυλίτη. Αυτό το κομμάτι σε πρακτικό του Δημοτικού Συμβουλίου, και αυτό το λέω ότι τα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου που είναι στο αρχείο να μην βραχούν, να μην καταστραφούν, γιατί πολλοί δημότες έχουν έρθει στο ακροατήριο, αν ενθυμίστε, και έχουν παρατηθεί από ιδιοκτησίες με πράξη δηλώσεως στο Δημοτικό Συμβούλιο που ισχύει. Όποιος δηλώσει κάτι στο Δημοτικό Συμβούλιο έχει και δικαιώματα ο Δήμος. Ο κύριος Ξεφτέρης λοιπόν ενώπιον του Δημοτικού Συμβουλίου, κομμάτι από αυτό δεν ξέρω αν ο κύριος Αυλίτης το γνωρίζει ή το έχει υπόψη του. Συγχωρέστε με που χρησιμοποιώ το όνομά σας, αλλά επειδή έχετε ασχοληθεί νομίζω και το γνωρίζετε. Έχει παραιτηθεί και έχει πάει κάποιος και έχει πιάσει όλο το χώρο. Πρέπει να επέμβει η Δημοτική Αρχή, να δει πόσο είναι αυτό το σπίτι που έχουν εκεί, τι στοιχίζει για να το αποζημιώσουμε σαν επικείμενο, και εφόσον είναι νόμιμο, που πιστεύω ότι υπάρχει πρόβλημα για μένα, ναι, τι είναι τα νόμιμα, τι είναι αυτά, και αυτό να γίνει ένας χώρος ωραίος πρασίνου εκεί στην Κοκκινάκη και Μπότσαρη, που είναι ένα κάτι πολύ ωραίο για την περιοχή, που ειδικά εκείνο το κομμάτι δεν έχει ούτε έναν χώρο πρασίνου. Μόνο την Κοκκινάκη έχει σαν πράσινο, που από κάτω είναι το ρέμα. Δηλαδή αν δεν είχε σκεπαστεί το ρέμα, να υπάρχει ο χώρος πρασίνου, δεν θα είχαμε τίποτα.
Δεν ξέρω αν συμφωνείτε κύριε Αβρίτη για αυτό. Δέστε το, είναι σοβαρό. Και κάτι ακόμα. Στο πάρκο Ηρών Πολυτεχνείου. Δεν υπάρχουν, πάω τα εγγονάκια μου εκεί και άλλους κόσμος μου κάνουν παράπονα για παγκάκια. Δεν λέω για τις καρέκλες στο μπαρ. Όχι. Λέω για παγκάκια εκεί που ήταν. Ο κόσμος κάθεται στις πέτρες. Πηγαίνετε αύριο το πρωί να δείτε οι μαμάδες με τα παιδιά στις πέτρες. Και δεν έχει τα παγκάκια. Έχουν μείνει τα σίδερα και έχουν φύγει τα ξύλα και δεν ξέρω, τα πήρε κάποιος. Τα έκαψε στη σόμπα, τι γίνανε, λείπουνε τα ξύλα και είναι τα σίδερα. Βλέπω τον κύριο Καλό που κάτι έχει υπόψη του. Σε παρακαλώ το συντομότερο να βάλουμε παγκάκια στο πάρκο Ηρών Πολυτεχνείου. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε και ευχαριστώ και τους συναδέλφους που μου δώσανε να πω μερικά πράγματα προημερησίας. Ευχαριστούμε, ήσασταν και γρήγορος. Κύριος Καπάτσος. Εγώ θα αναφερθώ σε 2 νέες άδειες υγειονομικών καταστημάτων που εδόθησαν από το τοπικό Συμβούλιο Κηφισιάς στις 29 Δεκάτου. 29 Δεκάτου λοιπόν ενημερώνω το σώμα ότι πέρασε στην οδό Δροσίνη, στον αριθμό 5, ένα καινούριο wine bar, έτσι λέει ο επιχειρηματίας ότι θα είναι, το οποίο το μαγαζί το οποίο νίκιασε είναι 23 τετραγωνικά. Ρωτώντας κάποιον μηχανικό για την τουαλέτα και για την μπάρα του wine bar χρειάζονται 11 έως 12 τετραγωνικά. Άρα ο υπόλοιπος ωφέλιμος χώρος είναι άλλα 11 τετραγωνικά. Πείτε μου λοιπόν εσείς, εάν υπάρχει λογική, κάποιος να νοικιάσει ένα μαγαζί με 11 τετραγωνικά. Ο άνθρωπος αυτός, ο συγκεκριμένος, έχει νοικιάσει το μαγαζί με αποκλειστικό σκοπό, αυθαιρέτως, είτε να βγάλει τραπεζοκαθίσματα στο πεζοδρόμιο, είτε να κάνει κατάληψη του οδοστρώματος και δυστυχώς στην οδό Δροσίνη δημιουργείται κατά την άποψή μου ένα καινούριο άβατο. Αυτό είναι το ένα θέμα. Και υπάρχει και ένα δεύτερο θέμα, πάλι από το τοπικό συμβούλιο της Κηφισιάς, 29 Δεκάτου, πέρασε και πήρε άδεια ένα μαγαζί στην οδό Ηλυσίων 21. Η επιχειρηματίας η οποία είχε έρθει, είχε κάνει μια αίτηση στις 17 Δεκάτου του 2014, απορρίφθηκε από το τοπικό, έκανε μια προσφυγή στην αποκεντρωμένη, η οποία απορρίφθηκε και αυτή, και στη συνέχεια ο κύριος Θεοδωρακόπουλος κάλεσε σε ακρόαση με νέα αίτημα της επιχειρηματίας και την κυρία Κουκή, έτσι λέγεται, και τον κύριο Παπα-Νικολόπουλο. Και απέρριψε την απόφαση του τοπικού της Κηφισιάς, λέγοντας ότι είναι πλημελώς αιτιολογημένη. Δηλαδή, ο κύριος Θεοδωρακόπουλος, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος στην αποκεντρωμένη, είπε ότι κύριοι πρέπει να το ξαναδείτε, διότι παρότι το απορρίψατε, δεν το αιτιολογήσατε επαρκώς. Επανήλθε λοιπόν το θέμα στο τοπικό της Κηφισιάς και πέρασε 4-4 με διπλή ψήφο της κυρίας Πολίτη. Η ερώτηση λοιπόν είναι η εξής. Εάν το τοπικό της Κηφισιάς έχει την κατάλληλη νομική υποστήριξη και την κατάλληλη αιτιολόγηση στις αποφάσεις του. Διότι νομίζω ότι είναι ένα αδύναμο σημείο για τον Δήμο να πηγαίνουν οι αποφάσεις του τοπικού στην αποκεντρωμένη και να επιστρέφονται ως μη αιτιολογημένες. Αυτά τα δύο ήθελα να πω. Τώρα, αν κάποιος εδώ από την νομική υπηρεσία θέλει να μου απαντήσει, κυρίως για το Ηλυσίων 21, ας μου απαντήσει. Άλλος συνάδελφος θέλει να μιλήσει. Κυρία Καραλή. Είμαι μέλος του Διαθροτικού Σωματείου Τα Παιδιά της Γης. Σήμερα λοιπόν και θέλω να ευχαριστήσω το Δίκτυο Αλληλεγγύης Ανάσα. Μας δώσανε ένα αυτοκίνητο γεμάτο παιδικά ρούχα που θα τα προωθήσουμε σε παιδάκια που έχουμε ανάγκη. Ευχαριστούμε. Μπράβο σε ένας. Άλλος συνάδελφος, κυρία Πάστα. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ απλά θα ήθελα μετά το χθεσινό γεγονός να καταδικάσω και νομίζω και όλοι συμφωνείτε μαζί μου την επίθεση στο συμπολίτη μας και βουλευτή, τον κύριο Κουμουτζάκο, διότι μπορώ να πω ότι είμαι τουλάχιστον σοκαρισμένη. Ευχαριστώ πολύ. Άλλος. Επί των θεμάτων απαντήσεις, ο κύριος Τσούλος. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, κύριε Βάσο, είστε παλιός συνάδελφος.
το θέμα των συνδέσεων σε εργατικές κατοικίες είναι πάγιο έτοιμα και πολύ παλιό. Το έχουμε συναντήσει πάρα πολλές φορές εκεί. Είναι γίνει κάτι μέχρι τώρα. Στις ηλικιακές συνελεύσεις που έχουν γίνει στις εργατικές, το δώσαμε σαν θέμα πάλι οι κάτοικοι. Έγινε μια μεγάλη συζήτηση και μια πολύ καλή και υποφελής πρόταση, επειδή δεν μπορούμε να πληρώσουμε εμείς τις συνδέσεις, όπως λέει ο νόμος, και τους έγινε μια πρόταση να ψάξουν να δουν τι θέλουν να συνδεθούν και εμείς θα βάλουμε ένα μέρος των χρημάτων, σαν Δήμος, και αυτή είναι πολύ μικρό ελάχιστο ποσό. Που ίσως εσείς ακούσετε από κάποιον πολίτη μπορεί να είναι γύρω στα 70 ευρώ. Πάντως εμείς χαρτί δεν στείλαμε τέτοιο χαρτί και περιμένουμε από μέρα σε μέρα ο Σύλλογος να κάνει έρευνα ποιοι θέλουν να συνδεθούν και ποιοι έχουν πρόβλημα. Έτσι, για τις ιστορικές διακλαρώσεις. Αυτό έχω να σας πω γι' αυτό. Το έχουμε συζητήσει 3-4 φορές σε εργατικές κατοικίες. Και ακόμα δεν έχουμε φέρει ποιοι θέλουν να συνδεθούν. Αυτό μας πούνε πόσες συνδέσεις είναι, κύριε Σκορδίλη. Θα βγάλουμε το ποσό και θα κάνουμε μια πολύ καλή. Έχουμε κάνει μια πολύ καλή και ευφυή πρόταση και θα δούμε. Έτσι, αρκεί να δούμε πόσες συνδέσεις είναι. Κάθε πολυκατοικία έχει περίπου 8 διαμερίσματα. Αν αυτό κάνει 800 ευρώ, 900 ευρώ, για 8. Έτσι, 100 ευρώ, 120 ευρώ και λοιπά. Θα δούμε όμως, να δούμε. Όχι, ξέρετε γιατί το λέω, με συγχωρείτε κύριε Πρόεδρε. Γιατί ξέρω ότι οι συγκεκριμένοι εργολάβοι οι οποίοι συνεργάζονται επί χρόνια με τον Δήμο παρακολύουν κάθε εξέλιξη εργολαβίας που γυρίζεται ανάλογο για να κάνει συνδέσεις. Εντάξει, έχετε δίκιο σε αυτό, το ακούμε κι εμείς. Τώρα εδώ είναι κάτι άλλο, έτσι. Το ψάχνουμε. Ευχαριστώ. Κύριε Παπα-Νικολάκου. Κύριε Πρόεδρε, ως επεγραμμένος σύμβουλος για τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, ήθελα να ενημερώσω τους συναδέλφους για τα 3 θέματα που τέθηκαν, ξεκινώντας από την ερώτηση του κυρίου Βάρσου, η οποία αφορά το καφέ Κρέτ στην Κασταβέρτη. Όπως γνωρίζει ο κύριος Δήμαρχος, το καφέ αυτό άνοιξε χωρίς άδεια λειτουργίας, παρόλες αντίθετες αποφάσεις του Δήμου, και ως εκ τούτου σφραγίστηκε. Προσέφυγε στα δικαστήρια κατά της σφράγισης, έχει χάσει τα δικαστήρια, έχει χάσει και την προσωρινή διαλλαγή, έχει χάσει και την αίτηση αναστολής. Άμα κύριε Βάρσο, που ανησυχείτε κάποια απόφαση του δικαστηρίου και αλλάξει την κατάσταση, από την πλευρά του Δήμος έχει πάρει μια απόφαση. Ερώτηση έκανα, διαπιστώσατε τα ανησυχία. Όχι, σας είπα ότι ναι, διαπιστώσατε μια ανησυχία στο αν θα ξανανοίξει. Αυτό δεν ρωτήσατε. Ερώτηση. Τώρα, όσον αφορά, κύριε Πρόεδρε, τα καταστήματα που έδεσε ο κύριος Καφάτσος, είναι ένα κατάστημα στην Ηλυσίων στη Νέα Κηφισιά, το οποίο, όπως αναφέρθηκε το Τοπικό Συμβούλιο, δεν του έδωσε άδεια. Μιλάμε για μια περιοχή η οποία έκρινε ιδιαιτερότητα ότι επιτρέπεται από την κρίση γης σε αυτό το συγκεκριμένο οικοδομικό τετράγωνο η λειτουργία τέτοιων επιχειρήσεων, και για τον λόγο αυτό, όποιος πάει θα καταλάβει ότι είναι μια υπερχωρισμένη περιοχή. Υπάρχει εθαρομύκλια δείχνα στην περιοχή. Γι' αυτό λοιπόν η απόφαση στάθηκε στον κορεσμό. Να γνωρίζουν οι συνάδελφοι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο η έννοια του κορεσμού να στοιχειοθετηθεί. Γιατί υπάρχει και η άποψη, η λογική της νομολογίας, γιατί αποτελεί κορεσμό το 11 και δεν αποτελεί κορεσμό το 9 ή το 8. Πρέπει να είναι πολύ επαρκώς αιτιολογημένη και στοιχειοθετημένο η έννοια του χωρισμού. Κάτι τέτοιο προς το παρόν δεν υπάρχει. Για τον λόγο αυτό, κύριε Καπάτσε, παραστάθηκα αυτοπροσώπως, όπως είπατε, στη συνεδρίαση της Δευτεροβάθμιας. Παρ' όλα αυτά δεν καταφέραμε. Δεν υπήρχε τεχνικά η δυνατότητα μιας απόφασης που θα τεκμηρίωνε σωστά την έννοια του χωρισμού. Και βεβαίως ο άνθρωπος είχε κάνει την αίτηση, όπως είπατε και προηγουμένως, πριν 5 μήνες, νομίζω 6.
Τώρα για το άλλο κατάστημα που είπατε επί της Δροσίνη, εκεί πέρα υπήρχε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου του προηγούμενου, όχι αυτού τώρα που είμαστε μέλη, που του δίνει την χρήση γης. Συνεπώς, πολεοδομικά έκρινε το Δημοτικό Συμβούλιο και αυτή που η κρίση δεσμεύει εντός εισαγωγικών, όχι τυπικά, αλλά και λαμβάνει υπόψη το Τοπικό Συμβούλιο. Για τις προδιαγραφές τώρα του καταστήματος και των βαδών, αρμόδιο είναι το η υγειονομική υπηρεσία, η οποία θα κάνει έλεγχο και θα εξακριβώσει αν πληρεί τους όρους ή όχι. Αν δεν τους πληρεί, θα γνωμοδοτήσει αρνητικά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πατρίνο. Καλησπέρα. Απαντώ στον κύριο Καπάτσο για το θέμα της Ευρωπαϊκής Κοινωνικής Υπηρεσίας στην όλη διαδικασία. Η νομική υπηρεσία επιλαμβάνει των φακέλων πρώτης έκδοσης, πρώτης δημοσίευσης των αποφάσεων, με τη λογική ότι ελέγχει τα τυπικά στοιχεία της απόφασης και ότι αυτά τα οποία έχουν μεσολαβήσει κατά τη συζήτηση του κάθε θέματος αποδίδονται ορθά στο σύνολο της απόφασης. Η νομική υπηρεσία δεν μπορεί να υποκαταστήσει τη συνειδησιακή ψήφο των οργάνων του τοπικού ή αντίστοιχα του Δημοτικού Συμβουλίου και την επιλογή τους ή το πώς αντιμετωπίζουν τα εκάστοτε πραγματικά περιστατικά ως προς τα θέματα της όχλησης, των χρήσεων κτλ. Και μετά, όταν έρθει κάποια ένσταση εναντίον της απόφασης, ετοιμάζει φάκελο και απόψεις και για τον Γενικό Γραμματέα της Αποκεντρωμένης Διοίκησης και στη συνέχεια, εφόσον ψηθεί και στην Επιτροπή του άρθρου 152. Και κάπου εκεί τελειώνει και η αρμοδιότητά της. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, επιτρέπετε δύο λόγια που το ξέχασα. Αυτό είναι για το καλό, επιτρέπετε. Κάτι ήθελα να κάνει συμπληρωματικό για την νομική υποστήριξη που είπε ο κ. Καπάτσος. Να σας ενημερώσω ότι η νομική υποστήριξη υπάρχει από την απόφαση. Και για τον λόγο αυτό, επειδή έχουμε δουλέψει αρκετά σε αυτό το θέμα και έχει αποδώσει, είναι πάρα πολλές οι αποφάσεις που κερδίζει ο Δήμος και λίγες αυτές που χάνει. Και αυτό παρουσιάζεται και στην περιφέρεια και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια και στα δικαστήρια. Επειδή ακριβώς η νομική υποστήριξη πρέπει να ξεκινήσει από την σωστή τεκμηρίωση της απόφασης. Ευχαριστούμε. Κύριος Καλός. Ευχαριστώ. Να πω στον κύριο συνάδελφο που ζήτησε τα παγκάκια. Η Οικονομική Επιτροπή έχει πάρει την απόφαση, ήδη έγινε διαγωνισμός και είμαστε στο στάδιο της υπογραφής σύμβασης για να προμηθευτούν αυτά τα παγκάκια, κύριε Βάτσο. Όχι, να προμηθευτούν αυτά τα παγκάκια. Είναι μεγαλύτερο το νούμερο, 40 παγκάκια και έχουμε και 7 αυτή τη στιγμή στην καθαριότητα που συναντολογούμε. Παράλληλα, έχει γίνει καταγραφή της ξυλίας που είναι, γιατί ξέρετε, μερικά από τα παγκάκια που έχουμε βάλει στο παρελθόν είναι από φυτοσίδερο, τα πόδια περίτεχνα κτλ. Και αποφασίσαμε αυτά να μην τα βγάλουμε στην άκρη, αλλά να τα αντίσουμε με ξύλο. Έχει καταγραφεί από τους ξυλουργούς που είναι κάτω στο γκαράζ πόση ξυλία, πόσα κυβικά χρειάζονται. Είναι μια ειδική ξυλία που πρέπει να γίνει παραγγελία, γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στην ποσότητα που θα παραγγείλουμε και θα επιδιορθωθούν και αυτά τα παγκάκια τα περίτεχνα που λέω εγώ από το ωραίο φυτοσίδερο. Όσον αφορά για τις συνδέσεις, επειδή αναφέρατε και το όνομά μου, για δημότες οι οποίοι ταλαιπωρούνται πολλά χρόνια, έχει βρεθεί λύση όπως έχει βρεθεί και παλιότερα επί αναπτυξιακής που ήμουν πρόεδρος. Αυτό χρειάζεται κάποιος να αναλάβει μια ευθύνη, αυτή την ευθύνη είμαι διατεθειμένος να αναλάβω. Και αν κάποιος δημότης υπάρχει πραγματικά πολύ μεγάλη ανάγκη, σας το λέω κύριε Βάσο, ας περάσει από το γραφείο της Εθνικής Υπηρεσίας του Δήμου να το εξηγήσουμε με ποιο τρόπο μπορεί γρήγορα και παρακάμπτοντας ίσως και αυτούς που είπατε ότι μας κυνηγάνε και συνέχεια κάνουν στάσεις και δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά, με νόμιμο τρόπο παρακάμπτοντας τους, να του εξηγήσουμε με ποιο τρόπο μπορεί να γίνει η σύνδεση. Είμαστε διατηρημένοι σε δημοτική αρχή και εγώ προσωπικά να αναλάβουμε την ευθύνη εφόσον συμμετέχουν και οι δημότες και εφόσον υπάρχει ειδική ανάγκη. Για το Στυπλή δεν έχω να σας πω κάτι. Εμένα μου άρεσε και σαν κτίριο, δεν ξέρω ποια είναι η κατάσταση. Κάποια στιγμή θα σας πούμε τη νομική θέση που υπάρχει για το κτίριο του Στυπλή. Επειδή το αναφέρετε πολύ συχνά, δεν είναι τόσο εύκολο όσο φαντάζεστε αυτό το κτίριο να χρησιμοποιηθεί.
Θα τα πούμε σε άλλο συνεδρίο, θα είμαι και εγώ έτοιμος και η νομική υπηρεσία να σας εξηγήσει περί τίνος πρόκειται. Το κέντρο, ξέρω πώς χρησιμοποιήθηκε το κέντρο στην Κηφισίας και εδώ ίσως. Ξέρω κύριε Βάσο και ξέρω ότι και το κτίριο εδώ του Δημαρχείου παρατύπωσε και παρανόμως τότε μπήκαμε και τα λοιπά και συγχαρητήρια και τα λοιπά. Στο μικρόφωνο όμως αυτά δεν μπορούμε να πω. Ευτυχώς δεν τα είπες. Να είναι καλά ο Λουζιώτης και η εταιρεία τότε που μας πάει. Περάσει πολλά χρόνια από τότε και έχει παραγραφεί. Μπορούμε να το πούμε αυτό και έχει νομοποιηθεί το κτίσμα. Ευχαριστούμε κύριε συνάδελφε. Κύριε Παπαδόπουλος. Ναι, κύριε Πρόεδρε, δεν θα λάβανα τον λόγο. Απλώς μια τοποθέτηση να πω θα φέρνει την άλλη. Προφανώς ο κύριος Καπάτσος ήθελε με την τοποθέτησή του να συλλητεύσει τη Δημοτική Αρχή, η οποία παρά τις εξαγγελίες της ότι είναι κατά της ουσιαστικά αύξησης των καταστημάτων γενικού ενδιαφέροντος, ανέφερε συγκεκριμένα ότι 2 νέες άδειες οι οποίες δοθήκαν από την Δημοτική Αρχή, από το Τοπικό Συμβούλιο, την Πλειοψηφία του Τοπικού Συμβουλίου, η οποία είναι συνάδελφη της Δημοτικής Αρχής. Θέλω λοιπόν να πω πάνω σε τούτο, όπως εξήγησε ο κ. Πανικολόπουλος, ότι μια απόφαση απορριπτική της περιφέρειας, κύριε συνάδελφε, δεν σημαίνει υποχρεωτικά, δεν σου λέει ο Γενικός Γραμματέας υποχρεωτικά ότι το θέμα του συγκεκριμένου εφόσον στο απορρίπτει για λόγους πλημελούς ιδεολογίας, ότι υποχρεούται το Κοινοτικό Συμβούλιο να επαναχορηγήσει την άδεια. Αυτό λοιπόν είναι ξεκάθαρη βούληση του Κοινοτικού Συμβουλίου, εφόσον η αρμοδιότητα έχει περάσει το 2010 στο Κοινοτικό Συμβούλιο, να επαναδιατυπώσει την αρνητική του γνώμη με αιτιολογία που αυτό νομίζει. Εμείς το παρελθόν και ως Δημοτικό Συμβούλιο Κηφισιάς υπήρχαν περιπτώσεις όπου επανήλθαν τα θέματα 5 και 6 φορές και είχαν συνεχόμενες αρνητικές αποφάσεις. Αυτό εννοούσε προφανώς ο κ. Καπάτσος. Μη με ερμηνεύετε, κύριε Παπαδόπουλο, εντάξει. Εγώ λέω αυτό το μέσα. Ποια είναι? Κύριος Πανικολόπουλος. Κύριε Πρόεδρε, ακούσαμε ότι δώσαμε 2 νέες άδειες. Βεβαίως δεν δώσαμε καμία άδεια από αυτές τις 2, κύριε Παπαδόπουλο, όπως είπα, αλλά δεν το ακούσατε προσεκτικά. Τη μία άδεια τη δώσατε εσείς λοιπόν στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, το Δημοτικό Συμβούλιο που ήσασταν διοίκηση, για την Κροσίνη, και την άλλη άδεια στην Ιλυσίων δεν την ψηφίσαμε. Ουσιαστικά την επέβαλε η Περιφέρεια και σας είπα και εμέσως πλην σαφώς ότι η έννοια του κορεσμού, δεν ξέρω αν εσείς το έχετε καταφέρει ως δικηγόρος, είναι πολύ δύσκολο να στοιχειοθετηθεί. Τι να ξαναλέμε τα ίδια και να ξαναλεπορούμε τον κόσμο? Όχι, δεν απαντάτε. Δεν απαντάτε. Δεν έχουμε αφήνει τον κύριο Παπαδόπουλο. Όχι, δεν απαντάτε. Κάνατε μια τοποθέτηση, πήρατε απάντηση τέλος. Μα δεν είναι απάντηση. Δεν είπα εγώ αυτό. Δεν θέλω να πάρω. Ναι, θα ξαναμιλήσω. Είπα ότι η Γενική Γραμματεία της Αποκεντρωμένης Διοίκησης, όταν ουσιαστικά απορρίπτει μία απόφαση κοινοτική, δεν υποχρεώνει παράλληλα με αυτή την αιτιολογία το Κοινοτικό Συμβούλιο να χορηγήσει άδεια. Αυτό εννοώ. Έτσι, και τα καταστήματα αυτά που είναι κύριε Καπάτσο και το Σαργυροπούλου που δεν το είπατε. Δεν το υποχρεώνει όταν η απόφαση είναι απορριπτική. Όταν είναι πλημελώς αιτιολογημένη, ναι, την απορρίπτει η Γενική Γραμματεία. Το λέω να το μεταφέρει και άλλες άλλες, τίποτα άλλο. Άρα δεν έχεις απόφαση. Δεν σημαίνει. Είπα λοιπόν, γιατί ο κ. Πανακολόπουλος προσπάθησε να το θέσει στο θέμα ότι δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς ότι πρέπει να γίνει. Λέω λοιπόν και διασαφηνίζω ότι η Γενική Γραμματεία δεν σε υποχρεώνει να αποδεχτεί συγκεκριμένη τη δική του πρόταση, απλώς το επαναφέρει στο Κοινοτικό Συμβούλιο. Αυτό λέω. Έτσι πως, πέρα το λέω και έτσι πως το δικαιολόγησε ο κ. Πανικολόπουλος είναι λαθασμένο. Επίσης είπε ο κ. Πανικολόπουλος, και δεν το καταλάβατε, ότι την άδεια στο ένα μαγαζί δεν έδωσε προηγούμενη. Θέλω να διεξηγήσω και εγώ αυτά που είπε ο κ. Πανικολόπουλος, όπως έκανε και ο κ. Καπάτσος. Εγώ αυτό το οποίο μόνο ήθελα να πω, το πρόβλημά μου δεν είναι αν θα πάρει το μαγαζί στην Ιλυσίων 21 ή Δροσίνη 5. Αυτό που θα ήθελα να προτρέψω με τις μικρές μου δυνάμεις, είτε το τοπικό συμβούλιο είτε το δημοτικό συμβούλιο, είναι να είμαστε ξεκάθαροι στο ποιοι πρέπει να πάρουν άδεια και να την πάρουν και στο ποιοι δεν πρέπει να πάρουν την άδεια και να μην την πάρουν ποτέ. Δηλαδή, το παράπονο που έχω, εγώ γνωρίζετε ότι είμαι κατά των καταστημάτων γενικώς. Το παράπονο το οποίο έχω είναι όταν ταλαιπωρείται ένας δημότης στο πήγαινε έλα μεταξύ ημών περιφέρειας, αποκεντρωμένης και όπου αλλού θέλετε. Και ενοχλούμε
εάν κάποιες φορές κάποιοι εκ των συναδέλφων, κυρίως σε τοπικό επίπεδο, αλλά και γενικώς, δέχονται κάποιες πιέσεις προκειμένου